Sitting in a bunker, here behind my wall. Mother, do you think they'll try to break my balls? Hello, is there anybody in there? Just not if you can hear me. Is there anyone home? Hey, teacher, leave them kids alone. All in all, it's just another brick in the Το The Wall, όπως και να το κάνουμε, είναι ένα έπος και όχι μόνο των Pink Floyd, αλλά είναι και ένα από τα καλύτερα άλμπουμς που κυκλοφόρησαν ποτέ. Στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής γνώρισε τεράστια επιτυχία, έμεινε στην κορυφή των εκεί charts για 15 ολόκληρες εβδομάδες, ενώ στο Ηνωμένο Βασίλειο έφτασε μόνο μέχρι το νούμερο 3. Επισήμως έχει πουλήσει πάνω από 19 εκατομμύρια κόπιες, παγκοσμίως εννοείται, όμως ανεπισήμως γίνεται λόγος για πάνω από 30 εκατομμύρια κομμάτια. Αρχικά έλαβε μεικτές κριτικές από τους ειδικούς μουσικοκριτικούς, πολλοί από τους οποίους το βρήκαν υπερβολικό, υπερπαραγωγή δηλαδή και προσποιητό. Αλλά αργότερα έλαβε τις διακρίσεις που του άξιζε και αναγνωρίζεται πλέον ως ένα από τα μεγαλύτερα άλμπουμς όλων των εποχών. Το The Wall κυκλοφόρησε το 1979, είναι ένα πολυδιάστατο μουσικό έργο στο οποίο ο εμπνευστής του, ο Roger Waters, μπλέκει με πραγματικά απίστευτη μαεστρία γεγονότα που συμβαίνουν στη ζωή ενός καταθλιπτικού rockstar, όπως τις φοβίες του και τα άγχη του, η σχέση του και η επικοινωνία του με το κοινό του, τα τραυματικά παιδικά του χρόνια που στο σχολείο δεχόταν bullying από τους δασκάλους του, το γεγονός ότι δεν γνώρισε πατέρα γιατί αυτός πέθανε στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, και καθώς επίσης και το γεγονός ότι η μητέρα του που τον μεγάλωσε μόνη της ήταν άκρος καταπιεστική, με αποτέλεσμα να ορθώσει μέσα του και γύρω του ένα τεράστιο τείχος, το οποίο αντιπροσωπεύει μία αυτοεπιβαλλόμενη απομόνωση από την κοινωνία. Στην πραγματικότητα, ο ρόλος αυτού του rockstar του Pink ως προς το χαρακτήρα του, αυτός είναι εμπνευσμένος από το ιδρυτικό μέλος των Pink Floyd, από τον Syd Barrett, ο οποίος ως γνωστόν αντιμετώπιζε και θέματα παράνοιας, ενώ ως προς τα γεγονότα που έχουν συμβεί στη ζωή του είναι του ίδιου του Roger Waters, ο οποίος ουσιαστικά δεν γνώρισε πατέρα, καθώς αυτός πέθανε κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου, όταν ο Roger ήταν μόλις 5 μηνών μωράκι. Το The Wall είναι το soundtrack μιας φανταστικής ταινίας που είχε στο μυαλό του ο Roger Waters. Έχει τη δομή soundtrack, κάποια θέματα πάνε και έρχονται κατά τη διάρκεια του έργου, και που η φανταστική αυτή ταινία πήρε σάρκα και οστά 3 χρόνια μετά την κυκλοφορία του μουσικού έργου The Wall, σε σκηνοθεσία του Alan Parker. Η ταινία είναι πραγματικά καταπληκτική και ο σκηνοθέτης, με τη βοήθεια του Roger Waters, ο οποίος έγραψε το σενάριο, το οποίο εξυπακούεται ότι είναι βασισμένο πάνω στο μουσικό έργο The Wall, δίνουν ξεκάθαρα και με γλαφυρότατο τρόπο στον ανυποψίαστο θεατή για το τι είχε πραγματικά μέσα στο μυαλό του ο εμπνευστής αυτής της ιστορίας. Προσωπικά έχω ακούσει το The Wall άπειρες φορές, έχω δει την ταινία τουλάχιστον 5 φορές, έχω κάνει απόλυτα δικό μου το τείχος των Pink Floyd, είμαι μέσα του, το έχω μόνιμα γύρω μου και το έχω μόνιμα στο μυαλό μου και στην καρδιά μου. Είναι ένα έργο ομολογουμένως άκρος καταθλιπτικό και καθαρτικό, που όσο εγκεφαλικό είναι, άλλο τόσο σφίζει και από συναίσθημα, και που είχα την τύχη να το παρακολουθήσω και 2 φορές live. Μία φορά στο κλειστό του Ολυμπιακού Σταδίου τον Ιούλιο του 2011 και μία στο ανοιχτό, στο γήπεδο, στο Ολυμπιακό Στάδιο δηλαδή, τον Ιούλιο του 2013 από τον Roger Waters και την παρέα του. Θα μπορούσα να μιλάω ώρες για το The Wall και για το νόημα που κρύβεται πίσω από το κάθε τραγούδι που υπάρχει εδώ, όμως για κάποιον που όλα τα προηγούμενα είναι ψηλά γράμματα, τότε ίσως το μόνο που μπορεί να βρει μέσα στο The Wall είναι τα απόλυτα hits, ή κάποια από τα απόλυτα hits που υπάρχουν εδώ, όπως το Another Brick in the Wall Part 2, το Mother, το In the Flesh, το Hey You, και φυσικά ένα από τα καλύτερα κομμάτια που έγραψαν ποτέ οι Pink Floyd, το Comfortably Numb. Ένα συγκλονιστικό στοιχείο δε που αφορά τους Pink Floyd και το The Wall είναι ότι, παρότι πρόκειται για ένα πραγματικά κολοσιαίο έργο και θα έλεγες ότι οι συντελεστές του που το δημιούργησαν θα ήταν μια πολύ συμπαγής ομάδα, εν τούτοις οι σχέσεις μεταξύ των μελών του group εκείνη την περίοδο ήταν οι χειρότερες δυνατές.
και μάλλον πιο πολύ επικοινωνούσαν μεταξύ τους με τους δικηγόρους τους παρά βρίσκονταν μαζί στις ηχογραφήσεις. Μάλιστα ο ίδιος ο Roger Waters κατά τη διάρκεια της παραγωγής του άλμπουμ απέλησε τον Rick Wright, ο οποίος παρέμεινε ως έμιστος εξωτερικός συνεργάτης έως την ολοκλήρωση του έργου, ενώ με αυτά και με αυτά ο ίδιος ο Roger Waters θα αποχωρήσει από το group πολύ λίγα χρόνια αργότερα, την κυκλοφορία του The Wall, λίγο μετά την κυκλοφορία του επόμενου άλμπουμ του The Final Cut. Ο Rick Wright βέβαια επέστρεψε στους Pink Floyd ως full band member μετά την κυκλοφορία του A Momentary Lapse of Reason, δηλαδή γύρω στο 1998, που σημαίνει ότι το The Wall ήταν το τελευταίο άλμπουμ των Pink Floyd ως κουαρτέτο.